Εικόνες και σκηνικό βιβλικής καταστροφής σε θερμοκήπια της Ιεράπετρας που καταστράφηκαν από την έντονη βροχόπτωση που ξέσπασε στην περιοχή κατά τη διάρκεια της νύχτας. Η πολύωρη βροχόπτωση σε συνδυασμό με τους ανέμους και τις αστραπές είχαν σαν αποτέλεσμα να ξεχυλήσουν χήμαροι, η ορμή των οποίων παρέσυρε τα πάντα σοδιάβα της. Ανατολικά της Ιεράπετρας, ένα ζευγάρι νέων αγροτών είδε τους κόπους μιας ολόκληρης χρονιάς να χάνονται. Ο χήμαρος ξεχύλισε και τα ορμητικά νερά έσπασαν το πλαστικό των εγκαταστάσεων και η καλλιέργεια κηπευτικών μετατράπηκε σε λάσπη μέσα σε λίγα λεπτά. Εχθές βράδυ, θα τα φαίνονται εδώ μέσα τι έγινε. Πλημμύρισε ο ποταμός, μπήκαν τα νερά μέσα. Εδώ καταστραφήκαμε. Γέμισε ο ποταμός, μπούκωσε ο ποταμός και μπήκαν τα νερά από το πλάι. Έσχισε τον άιλο και μπήκαν όλα τα νερά μέσα. Να το βλέπετε εδώ, καταστροφή. Τα φυτά θα δείξουν μετά από μέρες. Αν θα έχουν προβλήματα, δεν θα το δείξουν τώρα. Αλλά και αν θα σωθούν, που το βλέπω λίγο δύσκολο, δεν θα σωθεί όλο το χωράφι. Σύμφωνα με επίσημα στοιχεία, κατά τη διάρκεια της νύχτας έπεσαν μόνο στην πόλη της Ιεράπετρας 46 χιλιοστά βροχής, ενώ κάτι περισσότερο έπεσε στον ορεινό όγκο της Τρυπτής από την περιοχή του κάτω χωριού, τον Άγιο Ιωάννη μέχρι και τη Σιτία. Η πλημμύρα πρόλαβε την συγκομιδή των κηπευτικών και οι δύο νέοι αγρότες καλούνται τώρα να βρουν την υπομονή και το κουράγιο για να κρατήσουν ζωντανά τα υπόλοιπα φυτά. Η ισχυρή βροχόπτωση ωστόσο άφησε πίσω της απογοήτευση και ένα βάλτο καλλιεργειών. Μεγάλο πρόβλημα. Θα δούμε. Θα το παλέψουμε και ό,τι γίνει. Εάν ήσασταν ασφαλισμένο στον ΕΛΓΑ, θα παίρνετε κάποια αποζημίωση? Δεν ξέρω. Έχετε κακό προηγούμενο. Ναι. Ό,τι και να, είχαμε κάνει και εγώ και ο πατέρας μου, ποτέ δεν πήραμε τίποτα. Γι' αυτό δεν είμαστε ασφαλισμένοι. Αξιοσημείωτο το γεγονός ότι δύο κεραυνοί έπεσαν σε ελαιουργείο και σε ρακοκάζανο της Ζήρου Σιτίας, προκαλώντας ευτυχώς μόνο υλικές ζημιές. Μηχανήματα των Δήμων έχουν ήδη ξεκινήσει εργασίες για την αποκατάσταση των ζημιών σε επαρχιακό και αγροτικό δίκτυο σε περιοχές όπως η Ιεράπετρα, η Σιτία και ο Μακρύς Γυαλός. Ενώ τα περισσότερα προβλήματα στον πρωτογενή τομέα προκλήθηκαν στις περιοχές Γραλιγιά, Στόμνιο και Νέο Μύρτο Ιεράπετρας.